Θυμάσαι το άρωμα που μοιάζει με ναύτης, το μπουκάλι εννοώ, που είναι άσπρο μπλε και θυμίζει ένα ανδρικό σώμα? Είναι το Le Male από Jean Paul Gaultier. Αυτό το άρωμα έχει περάσει λίγο πολύ από όλα τα ελληνικά σπίτια. Έτσι νομίζω δηλαδή. Γιατί το φορούσε στη δεκαετία του 90, εκεί περίπου, ένα μεγάλο τμήμα του ανδρικού πληθυσμού και είχε γίνει πολύ δημοφιλές και στην Ελλάδα. Εγώ το έχω γνωρίσει λίγο από την πίσω πόρτα, γιατί το φορούσε της κολλητής μου φίλης ο αδελφός και όποτε μπαίναμε στο δωμάτιό του, ψεκάζονταν το όμορφα. Έμπαινε και αυτός, έλεγε Πάλι. Όχι, δεν βάλαμε καθόλου ή βάλαμε πολύ λίγο. και το μπουκάλι κατέβαινε σταδιακά φυσικά. Ήταν ένα άρωμα που φοριόταν άνετα και από γυναίκες, όπως και τώρα. Έχει πάρα πολλές πωλήσεις, εξακολουθεί να είναι ένα από τα πολύ αγαπημένα, το δίνουμε και εδώ στο κατάστημα, στη χήμα εκδοχή. Έχει βγει φυσικά και σε αραβικό, που δεν θα έβγαινε. Είναι το Le Male το Elixir, αν θέλουμε να είμαστε ακριβείς. Είναι η εξέλιξή του, ένα flanker του αρχικού. Είναι πολύ κοντά στο DNA του Le Male και θα ήταν άδικο να μην βγει ένα αραβικό με αυτό το DNA, γιατί θεωρώ ότι αξίζει να συνεχίσει. Το θυμάσαι, το Le Male, το κλασικό εννοώ, το ναύτη?